Είδατε που είχαμε πει και άλλη φορά ότι η αγάπη, η εν Χριστώ είναι αιώνια. Είναι αιώνια. Δεν καταλύεται ποτέ. Τι μας χωρίζει από τις αγάπης του Χριστού. Δηλαδή, ό,τι και να σου κάνει ο άλλος, εσύ δεν πας να τον αγαπάς. Αυτό είναι το χαρακτηριστικό της εν Χριστώ αγάπης, της αληθινής αγάπης δηλαδή. Η αγάπη που είναι πρόσκαιρη είναι μη χριστιανική αγάπη. Είναι η αγάπη που ξεπέφτει. Ενώ η αγάπη η οποία ουδέποτε εκπίπτει, για την οποία μιλάει ο Απόστολος Παύλος, είναι η Χριστό. Ουδέποτε θα πει στον αιώνα. Γι' αυτό ας πούμε ο χριστιανός μας αγαπάει τους ανθρώπους τόσο και δεν υπάρχει κάτι που μπορώ να το κάνω και να σταματήσω να τους αγαπάει, όπως και ο Θεός. Δεν μπορούμε να κάνουμε κάτι στο Θεό ώστε να τον κάνουμε να μην μας αγαπάει. Θα με καταλαβαίνετε. Ό,τι και να κάνουμε στο Θεό, δηλαδή ο Θεός θα συνεχίσει να μας αγαπάει. Έτσι είναι και ο χριστιανός και ο κάθε Άγιος. Ό,τι και να του κάνεις δεν θα πάψει να σε αγαπάει. Έτσι, εμείς δυσκολευόμαστε γιατί ακόμα δεν έχουμε φτάσει σε αυτή την αγάπη. Έτσι, αγαπάμε κοσμικά. Σου λέει τι τώρα, εγώ θα συνεχίσω να τον αγαπάω που κάνει αυτά τα πράγματα. Γιατί δεν τον αγαπάς εν Χριστώ. Αλλά καλά το είπες ότι αν αγαπάμε τον Χριστό, μετά εξαιτίας του Χριστού θα τον αγαπάμε. Γιατί ο άλλος είναι η εικόνα Χριστού. Έτσι είναι. Ουσιαστικά, σαν να βλέπεις ότι υπάρχει το Χριστό, ο κάθε άνθρωπος. Γι' αυτό είπε ο Χριστός μας, αν ελεήστε ένα από αυτούς τους μικρούς, τους ελάχιστους, εμένα ελεείτε. Αν επισκεφθείτε έναν από τους ελάχιστους, εμένα. Αν φιλοξενήσετε, εμένα φιλοξενείτε. Έτσι η απέραντη αγάπη, η απόλυτη αγάπη, η άπειρη αγάπη.